Γεια σας φίλοι μου. Η ProCrop παράγει προϊόντα εδαφοκάλυψης από πολυπροπυλένιο, γνωστό στις γεωργικές καλλιέργειες. Η ευρεσιτεχνία της ProCrop βρίσκεται στις επινοήσεις που εφαρμόζει κατά τη μεταποίηση του υλικού, ώστε να προσφέρει τελικό προϊόν με άριστες προδιαγραφές, κατοχυρωμένο με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, έτοιμο να επιστρωθεί στο έδαφος. Στο βίντεο που ακολουθεί θα παρακολουθήσουμε βήμα προς βήμα τον τρόπο εφαρμογής του υφάσματος εδαφοκάλυψης σε ένα ελαιόδεντρο. Καθαρίζουμε καλά τον χώρο από πέτρες και αγριόχορτα, καθιστώντας όσο το δυνατόν γίνεται πιο ομαλή την επιφάνεια του εδάφους. Ένα δρόσισμα θα βοηθήσει ώστε το έδαφος να γίνει πιο πρόσφορο για να δεχτεί το λίπασμα. Χάρη στο ύφασμα εδαφοκάλυψης για την αντιμετώπιση των ζυζανίων, περιορίζουμε και τις ποσότητες φυτοφαρμάκων και του λιπάσματος, οι οποίες προορίζονται αποκλειστικά και μόνο για το δέντρο και δεν καταναλώνονται από τα αγριόχορτα. Το ύφασμα εδαφοκάλυψης της ProCrop παράγεται σε διαφορετικές διαστάσεις και διαφορετικά σχήματα, τετράγωνα ή στρογγυλά, για την ατομική προστασία του φυτού ή του δέντρου. Το μεγάλο όμως πλεονέκτημα στο ύφασμα της ProCrop είναι ότι προσαρμόζονται δύο φερμοάρ που βοηθούν αφενός μέσα στην τοποθέτηση γύρω από τη ρίζα του φυτού ή τον κορμό του δέντρου και αφετέρου στην εύκολη πρόσβαση, άνοιγμα-κλείσιμο για κάθε είδους εργασία, όπως παράδειγμα την παροχή λιπάσματος. Έτσι, επειδή το υλικό δεν φθήρεται στην τοποθέτησή του και δεν γεμίζει ξέφτια, είναι πιο ανθεκτικό και μας επιτρέπει αρκετές μελλοντικές χρήσεις. Για τη στήριξή του στο έδαφος, το ύφασμα εδαφοκάλυψης της ProCrop φέρει περιμετρικά συγκεκριμένες οπές, μέσω των οποίων διέρχονται προαιρετικά καρφιά στήριξης. Διαφορετικά, αφαιρούμε το χώμα ακολουθώντας την περίμετρο του υφάσματος, γυρίζουμε τις άκρες του μέσα στην εσκαφή που δημιουργήσαμε και καλύπτουμε επανατοποθετώντας το χώμα πίσω στη θέση του. Ταυτόχρονα δημιουργούμε και ένα αυλάκι γύρω από το δέντρο μας. Η γκάμα των διαστάσεων της ProCrop καλύπτει σχεδόν όλες τις ανάγκες, από ένα θάμνο μιας τριανταφυλλιάς έως και τον κορμό μιας καρυδιάς. Τέλος, προχωράμε στο τελευταίο μας στάδιο που είναι το πότισμα. Το έδαφος στεγνώνει γρήγορα από την επίδραση του ήλιου και του αέρα. Με την προσθήκη όμως της εδαφοκάλυψης της ProCrop, ο χρόνος της εξάτμισης επιβραδύνεται ουσιαστικά και έτσι εξοικονομούμε νερό και χρόνο ποτίσματος. Το δέντρο μας πλέον είναι έτοιμο για την ανάπτυξή του. Έτσι λοιπόν, χάρη στη μέθοδο της ProCrop, τέλος στα ζυζάνια, λιγότερο πότισμα, χωρίς φυτοφάρμακα και λιγότερο λίπασμα. Ενημερωθείτε για όλη την γκάμα των προϊόντων μας στο www.procrop.gr. Ευχαριστώ.